Γεια σας. Θέλω να σας δείξω τα όπλα που έχω εδώ μαζί μου. Είναι το πρώτο. Θα σας δείξω πώς βαράει αυτό. Ονομασίες δυστυχώς δεν θα ξέρω, συγγνώμη. Κοιτάξτε πώς βαράει αυτό. Μισό λεπτό. Βλέπουμε αρκετά δυνατά. Απλά δεν είναι συγκεκριμένη σφαίρα που χρειάζεται. Θα σας δείξω αυτό το ίδιο. Βαράει το ίδιο. Είναι γρήγορα όπλα και πολύ καλά, είναι χρήσιμα για εσάς. Να και ένα άλλο όπλο. Είναι για τσέπης πιο πολύ, για κομπίνα να σας το πω έτσι. Πολύ δυνατά. Θα σας χρειαστεί εμένα, μου έχει χρειαστεί πάρα πολύ. Είναι πολύ καλό, είναι ένα από τα αγαπημένα μου και από τα καλύτερα. Μπορεί να είναι μικρή εμφάνιση, αλλά για μένα είναι πολύ καλό. Σε ένα πόλεμο, βασικά για κάτι όπλα που θα σας χρειαστεί είναι αυτά. Ήταν το πρώτο μου όπλο. Αυτό και αυτό θα σας χρειαστεί, γιατί για δύο όπλα, καταλαβαίνετε. Και αυτό είναι ειδικά χρήσιμο. Να σας πω την τιμή, 5 ευρώ αυτό, στα Τζάμπο του Πειραιά, στο λιμάνι, στο Πειραιά, ναι. Είναι και αυτό 5 ευρώ, πάλι στο Τζάμπο. Αυτά είναι νομίζω περίπου στα 4 ευρώ. Έχω κι άλλα όπλα, απλά δεν μπόρεσα να φέρω μόνο αυτό. Σας εύχομαι να πάρετε ό,τι όπλο θέλετε. Γεια σας.